Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα. Είμαστε και σήμερα κοντά σας, 8 του Δεκέμβρη, στο πανόραμά μας, το οποίο σήμερα έχει γίνει και ελαφρώς χριστουγεννιάτικο, γιατί στο δεύτερο μέρος της εκπομπής θα δώσουμε πλούσια δώρα για πρώτη φορά. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενη όταν μπορώ και δίνω δώρα, ιδίως αυτούς τους καιρούς. Όμως είμαι χαρούμενη γιατί σήμερα κοντά μου έχω και δύο φίλους. Φίλους τους αποκαλώ και τους δύο. Τον εξ αριστερών μου τον είχα και καθηγητή στη Σχολή Δημοσιογραφίας του Γιώργου Καρατζαφέρη. Πρόκειται για τον Φώτη Χαρίτα, τον δικηγόρο μας. Γεια σου, καλησπέρα, Φώτη. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Σε ευχαριστώ. Εγώ ευχαριστώ πολύ που είσαι εδώ σήμερα. Και φυσικά τον εξαίρετο εκ δεξιών, καθηγητή φιλοσοφίας Δημοσθένη Δαβέτα, που είναι πιο επίκαιρος από ποτέ σήμερα. Γιατί έχουμε να πούμε πολλά για τα κίτρινα γυλαίκα. Καλησπέρα, Δημοσθένη Δαβέτα. Καλησπέρα και στους δυο σας. Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Καλησπέρα στους τηλεθεατές μας. Έχουμε να πούμε πολλά. Όχι για τα κίτρινα, μόνο γυλαίκα. Αυτό δεν πρόλαβα να ολοκληρώσω, γιατί θα σου κάνανε το μονό. Έχουμε να πούμε πολλά γιατί. Γιατί θα το φέρουμε σε αντιδιαστολή με τα δικά μας πεπραγμένα εδώ. Πώς ξεσηκώνουν οι Γάλλοι και τι πετυχαίνουν, και πώς ξεσηκωνόμαστε εμείς, και μετά πάμε και βλέπουμε reality. Όπως βγήκε κάτι επιτυχημένο στο Facebook, μια κάρτα θα τη δούμε μετά. Όμως, επειδή σήμερα είναι και το μνημόσυνο βεβαίως του Κωνσταντίνου Κατσίφα, το οποίο και αμαυρώθηκε, διότι υπήρξαν επεισόδια, είναι τα 40 σήμερα, αιωνία του η μνήμη, δεν θα σε ξεχάσουμε ποτέ, Κωνσταντίνε Κατσίφα, παλικάρι μας, αλλά είχαμε ευτράπελα. Πολύ προκλητικές στις αλβανικές αρχές και κάτι απίστευτο. Συνέλαβαν το φρουρό ενός βουλευτή της Νέας Δημοκρατίας, του Βασίλη του Γιώγιακα. Επικοινωνήσαμε μαζί του. Θα τον έχουμε λίγο πιο μετά σε σύνδεση να μας πει τι ακριβώς έγινε, διότι συνέλαβαν το φρουρό του γιατί οπλοφορούσε. Μα τι θα κάνει ένας φρουρός βουλευτή, αν με τι άλλο, αν δεν οπλοφορεί. Λοιπόν, πάμε να δούμε το βίντεο που έχει ετοιμάσει η Λίνα Ευαγγελινού. Για την επέτειο των 40, τη θλιβερή αυτή επέτειο που μαυρώθηκε όμως, και επανερχόμαστε αμέσως για να το ανοίξουμε με τους καλεσμένους μου. Σε κλίμα συγκίνησης τελέστηκε στον Ιερό Ναό του Αγίου Αθανασίου Σουβουλιαράτες το πρωί το μνημόσυνο του Κωνσταντίνου Κατσίφα. Συγγενείς, φίλοι και απλοί πολίτες από διάφορες περιοχές συμπαραστάθηκαν στην οικογένειά του και κρατώντας ελληνικές σημαίες έψαλαν τον εθνικό ύμνο πάνω από τον τάφο του. Τα μέτρα ασφαλείας αλβανικής αστυνομίας στον Δρακόντι είχαν στηθεί μπλόκα στους δρόμους τα οποία διενεργούσαν ελέγχους, ενώ στο συνοριακό σταθμό της Κακαβιάς γίνονταν εξονυχιστικοί έλεγχοι σε όσους ήθελαν να φτάσουν στους Βουλιαράτες, μπλοκάροντας έτσι την είσοδο σε δεκάδες οχήματα. Την ώρα που πολίτες επιχείρησαν να δημιουργήσουν αλυσίδα μπροστά από το συνοριακό σταθμό, αποθήθηκαν από δυνάμεις της αστυνομίας. Ακολούθως οι πολίτες που επέβαιναν σε αυτά προχώρησαν σε διαμαρτυρία κατά τουριστικών λεωφορείων προερχόμενων από την Αλβανία που ήθελαν να περάσουν σε ελληνικό έδαφος. Για να ηρεμήσουν τα πνεύματα, χρειάστηκε η παρέμβαση της ελληνικής αστυνομίας. Λοιπόν, το σχόλιο σας, κύριε Δαβέτα, να ξεκινήσω από εσάς. Κοιτάξτε, όπως και να το κάνουμε, υπάρχουν κάποιοι κανόνες. Δεν ξέρω τώρα αν αυτοί οι κανόνες τους παρεύει κάποιος ή όχι. Αλλά αυτό το οποίο είναι σημαντικό είναι ότι έπρεπε να υπάρχει μια παρουσία εκεί πέρα. Mm-hmm. Η παρουσία του κόσμου έπρεπε συμβολικά να υπάρξει η παρουσία της ομογένειας, να πούμε ότι ήταν αδικοχαμένος ο Κωνσταντίνος Κατσίφας. Εγώ λέω μάλιστα ότι θα πρέπει η Ευρωπαϊκή Ένωση να είναι ακόμη πιο αυστηρή στην υπόθεση αυτή, για να μπορέσει να βγάλει ένα πόρισμα, διότι όταν λέει η Αλβανία ότι θέλει να γίνει μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης, δεν μπορεί να είναι μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης που υπάρχουν κάποιοι κανόνες δικαίου, δεν θα μας τα πει και ο συνάδελφος που είναι νομικός, δεν μπορεί να υπάρχουν κάποιοι κανόνες δικαίου και να μην τους τηρεί. Όμως νομίζω ότι συμβολικά ήταν ηχηρή η παρουσία του ελληνισμού, την επικροτώ και πιστεύω ότι πρέπει σε κάθε στιγμή να διατρανώνουμε την παρουσία του ελληνισμού σε αυτά τα εδάφη, τα οποία δεν πρέπει να χάσουμε. Ειδικά τώρα είναι πιο αναγκαίο που ποτέ, Δημοσθένη Δαβέτα, και θέλω να πάω στο νομικό μας, γιατί τελικά ένας πρωθυπουργός που αυτή τη στιγμή είναι και υπουργός εξωτερικών μπορεί να τα προλάβει λοιπόν όλα αυτά τα μείζωνα θέματα, Φώτη Χαρίτο? Το θέμα είναι αν έχει τη βούληση να τα προλάβει. Ναι, βεβαίως. Και κατ' επέκταση, αν δύναται. Εντάξει. Εάν είχε τη βούληση, θα μπορούσε, αν όχι αυτός, θα μπορούσε να στείλει έναν άλλον διπλωμάτη ή έναν αξιωματούχο ή τέλος πάντων κάποιον αναπληρωτή υπουργό ή κάποιον υφυπουργό. Νομίζω είναι ο κύριος Κατρούγκαλος, αν δεν απατώμαι, αναπληρωτής υπουργός εξωτερικών. Ναι. Εάν πραγματικά ήθελαν να τιμήσουν τη μνήμη αυτού του παιδιού
που εν πάση περιπτώσει έπεσε. Δεν τον έχουμε δει όμως. Δεν ξέρω αν τον έχετε δει εσείς. Τον έχετε δει εσείς. Όχι, δεν ξέρω. Που έπεσε για τα ιδεώδη του και για τα πιστεύω του και για τα χρώματα της γαλανόλευκης. Μέσα σε κάποιες απροσδιόριστες συνθήκες που από όσο γνωρίζω και η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει ζητήσει και έχει κινήσει κάποιες διαδικασίες να διελευκανθούν. Εν τούτης, ο Πρωθυπουργός μας και η κυβέρνηση, αλλά και εγώ θέλω να στυλιτεύσω ακόμη να υπογραμμίσω και την στάση του Υπουργού Άμυνας, που υποτίθεται ότι είναι πιο ευαίσθητος σε αυτά τα θέματα, δεν έχει κανένας εμφανιστεί ούτε σε μνημόσυνα που γίνανε εδώ στο κέντρο της Αθήνας, στη Μητρόπολη νομίζω και σε άλλες εκκλησίες, ούτε στην συμπρωτεύουσα, φαντάζομαι. Ούτε στη συμπρωτεύουσα, που αύριο επί την ευκαιρία ο Παναγιώτης Ψωμιάδης με τον Μητροπολίτη Άνθιμο θα τελέσει μνημόσυνο εις μνήμη του Κωνσταντίνου Κατσίφα και μπράβο τους. Και σήμερα με χαρά βλέπω ότι ένας βουλευτής της Νέας Δημοκρατίας έστω τόλμησε να πάει στην γειτονική χώρα για να τιμήσουν αυτόν τον άνθρωπο και όπως πολύ σωστά έκανε πήγε με τη συνοδεία του αστυνομικού του. Και όμως οι αλβανικές αρχές εκμεταλλεύτηκαν ενδεχομένως κάποια παράληψη όμως, γιατί... Γι' αυτό είπα, δεν ξέρω ποιοι είναι οι κανόνες. Σωστό. Ναι. Θα έπρεπε, δεν ξέρω τώρα τι έχει συμβεί, αλλά όταν περνάς στα σύνορα μιας χώρας και οπλοφορείς, έστω εν προκειμένου ως συνοδός ενός βουλευτή, αυτό θα πρέπει να το δηλώσει είτε σε κάποιο πλαίσιο. Θα μας τα πει και ο ίδιος, βέβαια. Θα μας τα πει και ο ίδιος. Αλλά δεν ξέρουμε τι έχει συμβεί. Πάντως. Φαινομενικά μοιάζει πάντως. Εκμεταλλεύτηκαν οι αλβανικές αρχές από ό,τι φαίνεται. Από ό,τι φαίνεται. Εκμεταλλεύτηκαν ενδεχομένως μια μικρή παράληψη. Δεν ξέρω τι έχει συμβεί. Ναι, αλλά. Λοιπόν, και δημιούργησαν αυτό το θέμα. Να τους βάζει κάποιο σε τάξη, παίρνουν και παραπάνω αέρα αυτό το χαρακτηριστικό. Πιάνοντας αυτό που είπε ο εξαιρετικός συνομιλητής, ο κύριος Δαβέτας, η Αλβανία, εφόσον πραγματικά θέλει να μπει σε αυτήν την οικογένεια την ευρωπαϊκή, θα έπρεπε όχι να έχει αστυνομικές δυνάμεις εκεί, αλλά θα έπρεπε να υποδεχτεί αυτούς τους ανθρώπους και μάλιστα τον βουλευτή, έναν εκλεγμένο βουλευτή του Ελληνικού Κοινοβουλίου, να τον υποδεχτεί και με δική της συνοδεία αστυνομική να τον οδηγήσει. Και να συνεργαστούν έτσι, και να συνεργαστούν και να δείξουν ένα πνεύμα ομόνοιας, έτσι. Ότι εν πάση περιπτώσει έγινε ένα περιστατικό, το οποίο θα διερευνηθεί, το οποίο καταδικάζουν και οι δύο πλευρές και ναι, να έρθετε εδώ πέρα στη μειονότητα την ελληνική να τιμήσετε τον άνθρωπο τον οποίο έφυγε. Έτσι ακριβώς. Αυτό δεν έγινε δεν και έγινε. Γίνεται ακριβώς το αντίθετο και θα συμφωνήσω με αυτό που είπε ο κύριος Δαβέτας, ότι δεν μπορεί από τη μία να θέλει να μπει στην Ευρωπαϊκή Ένωση και από την άλλη να μετέρχεται τέτοιου είδους συμπεριφορές. Εγώ όμως θα πω, για να πάω και στα κίτρινα γλυκά, γιατί και εκεί θα το ενώσουμε πάλι νομικά αυτό τη Χαρίτο με τα φώτα σου, τα πολύ ευστοχά πάντα. Γιατί, κοιτάξτε να δείτε, δεν μπορεί να μην υπάρχει και ένας υπουργός εξωτερικών. Όπως διάβαζα στον πολύ εγκριτό Μανώλη Κοτάκη στη Δημοκρατία, έστω και ο κύριος Κοντζιάς, όσο υπηρετούσε τη θητεία του, έκανε γραπτά διαβήματα κάθε μήνα. Γιατί θα πάμε και στο ΖΑΕΦ και στα Σκόπια, έτσι, που έλεγε ότι εγώ θα του τράβαγα το αυτή. Αυτό είναι τα γραπτά μένουν, έτσι. Εσύ το ξέρεις καλά. Αλλά τώρα και ο κύριος Κοντζιάς. Φαίνω ένα παράδειγμα. Τώρα όμως. Τώρα που είναι εκτός παιχνιδιού. Με τα Χριστό προφήτης που λέει. Θα ήθελα να πάμε να δούμε το θέμα με τα κίτρινα γυλαίκα. Έχουμε πάρα πολλά πλάνα εκεί. Λίνα Ευαγγελινού. Είχαν και επεισόδια σήμερα πάλι, έτσι. Σφοδρά. Καταρχήν, να πούμε ότι έχει βγει ο στρατός στους δρόμους. Το Παρίσι φλέγεται. Μέχρι τις 12 η ώρα είχαν συλλάβει 500 άτομα προκαταβολικά. Έχουμε καταρχήν καινούριους τραυματισμούς. Υπάρχουν τραυματισμοί, υπάρχουν πάρα πολλές συλλήψεις. Η αστυνομία επεμβαίνει και χτυπάει προκαταβολικά, το οποίο δεν ξέρουμε τι σημαίνει το προκαταβολικά. Mm-hmm. Είναι θέμα ερμηνείας κάθε φορά. Οτιδήποτε κινείται το χτυπάει. Είναι αποφασισμένη αυτή τη φορά με μέτρα πάρα πολύ σκληρά, διότι και οι δύο πλευρές κατέβηκαν αποφασισμένοι. Νομίζω όμως ότι. Αλλάξτε μας και να το συλλάβει, τίτλο, παρακαλώ, γιατί έχουμε πάει στο Παρίσι. Όσους και να συλλάβει, mm-hmm. ό,τι και να κάνει, πολιτικά ο Μακρόν. Σε επίπεδο εικόνας και συμβολισμών έχει ιτηθεί. Ιτήθηκε. Ιτήθηκε όχι μόνο ο Μακρόν, γιατί δεν είναι θέμα προσώπου. Ιτήθηκε η πολιτική του. Αυτή η πολιτική των ανοιχτών συνόρων
χωρίς τον έλεγχο. Αυτή η πολιτική η οποία θέλει την κατάργηση των, των πολιτιστικών μνημών. Αυτή η πολιτική η οποία θέλει να μας υποχρεώσει να γίνουμε όλοι με το ζόρι κοσμοπολίτες παγκοσμιοποιημένοι και να ξεχάσουμε οτιδήποτε έχει να κάνει με τις εθνικές παραδόσεις. Αυτή η πολιτική ιτήθηκε κατά κράτος. Και δεν είναι μόνη, έχει ιτηθεί και στα άλλα κράτη. Αλλά ιτάται στη Γαλλία, η οποία ήταν πρωτοπόρος της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ήταν πρωτοπόρος αυτής της κατάστασης. Και έχω να σας πω το εξής μόνο, χωρίς να θέλω να μονοπολίσω την κουβέντα, απλώς εμπειρικά θα σας πω, επειδή ήμουν τις προηγούμενες φορές, ότι οι περισσότεροι που θα δείτε που συμμετέχουν είναι άνθρωποι οι οποίοι είναι από 35-40 χρονών και πάνω οι περισσότεροι. Και αυτή είναι, αυτή είναι πολύ δεικτικό. Αυτό πλέον δείχνει η μεσαία τάξη. Η μεσαία τάξη της Γαλλίας ξεσηκώθηκε, ναι, και διεκδικεί το αυτονόητο, mm-hmm, δηλαδή την ταυτότητά της, την ασφάλειά της και την οικονομική της ισορροπία. Έτσι ακριβώς. Αυτά τα τρία σημεία. Έτσι ακριβώς. Πάμε να δούμε το 2 και το 3 μαζί, θέλω. Όχι το μεγάλο το θέμα που ετοίμασες, Λίνα. Το 2 και το 3 που φώναζε ο κόσμος Μακρόν παρετήσου, αλλά γαλλικά, όπως μας το είπες το προηγούμενο Σάββατο. Και τις δηλώσεις Μακρόν, του... Μακρόν demission. Μακρόν demission. Ωραία. Και σε λίγο θα πούμε εδώ. Μακρόν παρετήσου. Σήμερα demission. Έτσι όπως πάμε, κυρίες και κύριοι, αγαπητοί μου. Να το δούμε και να μην το πιστεύω μόνο, έτσι, να το δούμε αυτό όμως. Έχουμε να πούμε πολλά, πολλά. Γιατί εμείς το λέμε, θέλω να ακούσουμε θα πει και ο κόσμος. Μια ζωή με το άγχος, είμαι να τα προλάβω όλα, γιατί δεν γίνεται όταν είναι ανασκόπηση και είναι τόσο πολλά τα νέα. Πάμε να δούμε το 2 και το 3 παρακαλώ μαζί και ερχόμαστε αμέσως. Un souci d'apaisement. Nous avons pris avec le président de la République les décisions suivantes. Après avoir entendu cette demande exprimée par à peu près tous les interlocuteurs que j'ai rencontrés au cours des consultations de ces derniers jours, je suspends pour une durée de 6 mois ces mesures fiscales. Ces décisions, d'effet immédiat, doivent ramener l'apaisement et la sérénité dans le pays. Μάλιστα. Να συνεχίσω απλώς, ελπίζω να μην μονοπολώ. Όχι, έτσι, παρακαλώ, παρακαλώ. Επειδή άκουσα τον κύριο Φιλίππη, τον πρωθυπουργό, τα είχα ακούσει κιόλας αυτά από πριν, υποχωρήσω όλα τα αιτήματα. Αυτό τι σημαίνει? Σημαίνει ότι το καταλάβανε? Αυτή είναι μία άποψη. Η άλλη τι λέει? Ότι προσπαθούν να κάνουν κάποια παιχνίδια στρατηγικής ώστε να σπάσει αυτός ο πυρήνας. Το θέμα είναι ότι ο πυρήνας αυτός δεν σπάζει. Ο πυρήνας αυτός είναι το προϊόν μιας πορείας χρόνων την οποία υπέστη ο γαλλικός λαός αλλά και πάρα πολύ και οι Ευρωπαίοι. Υπέστησαν τα πάνδυνα από μια ελίτ, από μια κλίκα να το πω έτσι, η οποία βρίσκεται στις Βρυξέλλες, μια αιρετή, και οι οποίοι αυτοί τι κάνουν? Βγάζουν αποφάσεις ερήμην των λαών, παίρνοντας τα ωραία τους χρήματα, τα πολλά τους χρήματα, και φτωχοποιούν όσο μπορούν τον κόσμο, αλλά αυτό είναι το ένα. Το δεύτερο μια είναι πιο σοβαρό. Σπήρα τους αποκαλεί ο δικός μας πρόεδρος. Ναι, εδώ, ένα λεπτό. Σπήρα. Εδώ ήθελα να πάω τώρα, γιατί κοίταξε να δεις, διαβάζοντας και τα άρθρα. Να πω μόνο το δεύτερο. Ναι, θα το πεις. Ναι. Να συμπληρώσω όμως και να το βάλω στην κουβέντα ότι δημοσταίνει τα βέτα, ο κόσμος έλεγε, Φωτιχαρίτο, το εξής, ότι μας παρουσιάσατε έναν Μακρόν που εμείς ποτέ δεν θέλαμε, όπως συνηθίζει και κάνει η Ευρωπαϊκή Ένωση, την οποία και αποδοκιμάζει πια έντονα ο κόσμος, έτσι για τις πρακτικές και τις πολιτικές της, και τώρα αντιδρούμε ενάντια σε αυτή την κατάσταση. Θα έλεγα την Ευρωπαϊκή Ένωση όχι όπως υπάρχει σαν ιδέα, αλλά όπως εξελίχθηκε σαν μια κλίκα γραφειοκρατών. Ναι, εννοείται. Γιατί ο κόσμος τη θέλει την Ευρωπαϊκή Ένωση. Εννοείται. Τώρα όμως κλίκα έχει γίνει. Ναι, το λέτε αγαπάμε και την Ευρώπη. Ναι. Σπήρα κλίκα. Ναι. Δεν γίνεται κατάσταση. Αυτό που ήθελα αυτή να πω είναι ότι. Έχει ένα Σαλβίνη, ο οποίος έχει πιάσει το νόημα και έχει βγει στα κάγκελα, και εμείς εδώ ακόμα υγρών αγοράζουμε. Αυτό που έχει σημασία είναι ότι αυτό που κάνουν όλοι αυτοί που ανέφερα πριν ουσιαστικά χτυπάνε την Ευρώπη. Θέλουν να διαλύσουν αυτή την ταυτότητα την ευρωπαϊκή. Η Ευρώπη έχει μια ταυτότητα. Ταυτότητα η οποία είναι και εθνική και ταυτότητα του μαζί. Mm-hmm. Αυτό το πράγμα θέλουν να το σπάσουν. Και με το σύμφωνο στο Μαρακές που πάνε, πάνε επίσης να το σπάσουν αυτό το πράγμα, έτσι ώστε να μπορέσει να είναι ευάλωτος ο κεντρικός πυρήνας, ο οποίος, και κλείνω, δεν καθοδηγείται από κανένα κόμμα, mm-hmm, και από κανέναν πολιτικό. Ο Μελανσόν που πήγε εκεί πέρα ή η Λεπέν τους διώξαν. Κανένα κόμμα δεν βρίσκεται εκεί πέρα, ναι, και εάν δεν το καταλάβει όσο είναι καιρός ο Μακρόν και οι άλλοι ότι δεν είναι μια κλίκα ακροδεξιών όλος αυτός ο κόσμος που φωνάζει, δεν θα καταλάβουν, και εδώ. Ναι, δεν θα καταλάβουν τίποτα από τα αιτήματα του κόσμου. Ωραία. Λοιπόν, όμως θέλω να δείτε και οι δύο μια κάρτα από το Facebook, εκεί που μετράμε και τον παλμό, δεν ξέρω αν την έχουν στον κοντρόλ, παιδιά, την κάρτα αυτή από το Facebook.
Για να δείτε σαν τη διαστολή πώς... Λοιπόν, έχει αξία να το διαβάσουμε. Με 1.500 ευρώ κατώτατο μισθό και 1.50 τη βενζίνη ο Γάλλος πήρε τους δρόμους στη Γαλλία λοιπόν. Με 400 ευρώ μισθό, 1.60 τη βενζίνη, 10 χρόνια πτωχευμένος και έχοντας φάει το σανό του αιώνα, ο Έλλην παρακολουθεί reality και συμπληρώνει ίδια κάρτα βέβαια καμία λύπηση. Λοιπόν, Φώτη Χαρίτο, θα ήθελε ένα σχόλιο έτσι, γιατί θα πάμε να δούμε και τα Εξάρχεια έτσι και θα τα φέρουμε και τα δύο σαν τη διαστολή. Δύο διαφορετικά πράγματα, αλλά μετά θα μιλήσω. Ναι, δύο διαφορετικά πράγματα, αλλά με φωτιές, με καπνούς και με ναυτικές καταστροφές. Αυτός είναι ο κοινός άξονας. Απλά εδώ τα κάνουμε για να τα κάνουμε και μετά πάμε και βλέπουμε τα reality μας. Ενώ εκεί για 10 λεπτά της βενζίνης μας είπες αναλυτικά τι έγινε. Ο γαλλικός λαός, χωρίς να έχω καμία σχέση όπως ο κύριος Δαβέτας, ο οποίος είναι καθηγητής στη Γαλλία, καθηγητής πανεπιστημίου. Αλλά εγώ πάντοτε το σεβόμουν και τη σέβομαι αυτή τη χώρα, γιατί θεωρώ ότι είναι μια χώρα και ένας λαός με υψηλό επίπεδο πολιτισμού. Δεν είναι τυχαίο ότι αυτοί οι άνθρωποι που έχουν ξεσηκωθεί τώρα και διαδηλώνουν δεν είναι νεαρά παιδιά 17-18 χρονών. Ανήλικα επίσης, φαντάζομαι. Όπως τα δικά μας που βγαίνουν στα Εξάρχεια μόνο και μόνο για να κάνουν αυτό που κάνουν, για να δημιουργήσουν μια ένταση χωρίς. Εγώ νομίζω χωρίς και να ξέρουν πραγματικά το λόγο για τον οποίο το κάνουν. Στη Γαλλία αυτή τη στιγμή οι άνθρωποι που ξεσηκωθήκανε είναι 40 με 50 χρονών μέσα σε αυτή την ηλικία, όριμοι, που πραγματικά έχουν καταλάβει ότι βάλεται η θέση τους, βάλεται η πολιτιστική τους ταυτότητα, η εθνική τους ταυτότητα, βάλεται η ίδια η τσέπη τους και η ίδια η υπόστασή τους. Είναι δύο διαφορετικά πράγματα και εγώ συγχαίρω αυτή την διαμαρτυρία και μακάρι, δυστυχώς, από ό,τι φαίνεται, δεν μπορούμε εμείς ως κοινωνία να συγκριθούμε με τη γαλλική κοινωνία, η οποία, όπως βλέπετε και όπως πολύ σωστά είπε αυτό το post το οποίο προβάλλατε πριν από λίγο, οι διαφορές είναι τεράστιες. Ναι, προσπαθώ να συμπυκνώνω την ουσία και αναρωτιέμαι γιατί εκεί οι Γάλλοι, για τώρα με αφορμή αυτό το πράγμα που το έχουμε πει, έτσι τα έχουμε εξηγήσει αυτά. Ξεσηκώθηκαν στους δρόμους και είναι εδώ απλό. Που συμβαίνουν γιατί τόσα πράγματα, ο Έλληνας έχει αυτή δυστυχώς την. Δεν σκεφτόμαστε εμείς. Υπάρχουν δύο στοιχεία. Ακολουθεί αυτή την πολιτική. Υπάρχουν δύο στοιχεία άμεση απάντηση. Το ένα είναι η ιστορία της πολιτικής συνείδησης. Έχει τεράστια ιστορία πολιτικής συνείδησης. Ο Γάλλος από την εποχή. Άλλη κουλτούρα, μάλλον. Ναι, έτσι. Από την εποχή. Κουλτούρα πολιτικής συνείδησης. Από την εποχή της Γαλλικής Επανάστασης μέχρι σήμερα, όλες οι αλλαγές που περνάνε από τη Γαλλία, ακόμη και το πνεύμα της νεωτερικότητας, αν θέλετε, των καινοτομιών, περνάνε όλα από τη Γαλλία. Εμείς είχαμε μια πολιτική συνείδηση, η οποία πήγε μέχρι τα χρόνια του 80, σε υψηλό επίπεδο. Από τα χρόνια του 80 και μετά, πέρασε σε μια πολιτική ατροφία υπό το βάρος ενός καταναλωτισμού ο οποίος δεν έχει όρια και ο οποίος μας έκανε μαλθακούς ως προς τις διάφορες αντιδράσεις. Αυτό είναι το ένα. Το δύο, ότι ο Μάης του 68, επειδή πολλοί κάνουν τις συγκρίσεις. Ναι, εγώ, είναι, μοιάζει με νέο Μάη του 68 βέβαια όλο αυτό. Είναι όμως, υπάρχει μια μεγάλη διαφορά. Ο Μάης του 68 τότε ήταν των νεαρών αστικών οικογενειών που έπληταν και αναζητούσαν μια αισθητική ελευθερία. Μία, ας το πούμε, αυτοπραγμάτωση. Τώρα έχουμε το Μάη του 68 της μεσαίας τάξης, οι οποίοι έχουν τρία βασικά θέματα, τα οποία είναι υπαρξιακά. Ναι. Το οικονομικό, όπως ήδη λέχτηκε, το ταυτωτικό και το της ασφάλειας, το οποίο το συνδέουμε με το μεταναστευτικό. Mm-hmm. Αυτά τα σημεία είναι ουσιαστικά για τη Γαλλία, αλλά και ουσιαστικά για όλη την Ευρώπη. Γι' αυτό και είναι πρωτοπόροι Γάλλοι. Λοιπόν, επειδή έχουμε και τον Δημήτρη τον Φιλιππίδη στην τηλεφωνική μας γραμμή, έτσι, από τον αγαπάμε πολύ τον Δημήτρη μας, από την Αμερική, από την ομογένειά μας, δίνει μάχη και εκεί, έτσι, για τη Μακεδονία μας. Και καλά κάνει. Και πολύ καλά κάνει, γι' αυτό και το προβάλλουμε και το αναδεικνύουμε κι εμείς εδώ. Θέλω να πάμε να δούμε λοιπόν το θέμα για τα Σκόπια, για να μην περιμένει ο Δημήτρης στη γραμμή, του ζητούμε συγγνώμη και να τον έχουμε αμέσως μετά. Σαφή αναφορά σε μακεδονική μειονότητα στην Ελλάδα, τα παιδιά των οποίων μάλιστα θα μπορούν να διδάσκονται τα μακεδονικά στο σχολείο, έκανε μιλώντας στη Βουλή της Πούγου Δουμού ο Σκοπιανός Πρωθυπουργός Ζόραν Ζάεφ. Οι δηλώσεις Ζάεφ, παρά τις διευκρινήσεις που δόθηκαν αργότερα από σκοπιανές πηγές ότι οι δηλώσεις παρερμηνεύθηκαν, δεν αφήνουν αμφιβολίες για το τι ήθελε να πει ο Σκοπιανός Πρωθυπουργός. Οι δηλώσεις διευκρινίζουν ότι υπάρχουν Έλληνες πολίτες μακεδονικής εθνότητας που εμποδίζονται να μάθουν τη γλώσσα τους. Οι δηλώσεις έγιναν σε απάντηση ερωτήσεων από βουλευτές του αντιπολιτευόμενου ΒΜΙΑΡΟ. Οι βουλευτές ρωτούσαν τι θα γίνει με την υποτιθέμενη μακεδονική μειονότητα σε Βουλγαρία και Ελλάδα.
Ο Ζόραν Ζάεφ δήλωσε: «Μιλάτε για τους Μακεδόνες στην Ελλάδα με τέτοιο πάθος και αυτό είναι σπουδαίο. Αλλά ας αναρωτηθούμε, τι κάναμε εμείς για αυτούς σε αυτά τα 27 χρόνια? Ας είμαστε ειλικρινείς, κάναμε κάτι για αυτούς? Μέσα από τη φιλία και λύνοντας αυτό το πρόβλημα που είχαμε 27 χρόνια, που ήταν ένα βάρος στους ώμους μας, τώρα έχουμε μεγαλύτερες πιθανότητες, έχουμε την ευκαιρία για τα παιδιά στην Ελλάδα να μάθουν τη μακεδονική γλώσσα. Μέχρι τώρα απαγορευόταν, ήταν ένα ταμπού. Η ελληνική γλώσσα διδάσκεται ήδη στη Μακεδονία. Έχουμε τη δυνατότητα να τους βοηθήσουμε πραγματικά, να ανοίξουμε τα σύνορα». За македонците во Грција со толку жар. И добро е тоа, но се прашиме што направивме досега за нив во овие 27 години. Речесно, направивме ли нешто за нив? Преку пријателство, преку тргнување на овој горчлив проблем, што сите овие 27 години леблеше над нас, не беше тек на тонење. Имаме поголеми шанси. Имаме шанси да се изучува и македонскиот јазик и таму, конечно, досега беше забранен. Табу тема беше. Па и грчкиот и овде и се изучува веќе. Имаме шанса да им помогнеме реално, да ги тргнеме граници. Μάλιστα. Λοιπόν, μπήκαμε, έχουμε τον Δημήτρη Φιλιππίδη στη γραμμή. Όση ώρα βλέπαμε το βίντεο, οι καλεσμένοι μου φυσικά κουνούσαν το κεφάλι τους με αποδοκιμασία με αυτά που βλέπουμε, τα καινούργια κόλπα του Ζάεφ. Δημήτρη, τι γλώσσα μιλούσε, να μας πει ο κύριος, δεν ξέρω. Ναι, έλατε. Quiz. Τι γλώσσα μιλούσε. Ελληνικά, μακεδονικά μιλούσε. Είναι αυτά με. Συγγνώμη, θα πέσει, θα πέσει το τείχος και θα μας πλακώσει το ταβάνι. Αυτό ήταν σλάβικα. Αν είναι ποτέ δυνατόν. Αν είναι ποτέ δυνατόν. Δημήτρη Φιλιππίδη, σε καλά. Καλησπέρα, είμαι πάρα πολύ καλά και ακόμα καλύτερα που είμαι στην εκπομπή σου, καλοί φίλοι και συνάδελφε, και καλησπέρα και στο εκλεκτό πάνελ. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την εκπομπή. Εγώ να δεις πόσο χαίρομαι, Δημήτρη Φιλιππίδη, γιατί εσάς ακριβώς τους Έλληνες που δίνετε τη μάχη σας από εκεί, σας αισθανόμαστε ακόμα πιο κοντά μας. Έχουμε ένα κοινό. Είμαστε πολύ φασίστες και εδώ πέρα, ακροδεξιοί. Και ό,τι άλλο όπως και εμείς εδώ. Έλληνες, έτσι ακριβώς. Όποιος είναι αντιφρονούντας και όποιος έχει διαφορετική άποψη από την δημοκρατική κυβέρνηση η οποία βρίσκεται στην εξουσία, είναι φασίστας. Οπότε αυτό επίσης μας κρατάει, αν θέλετε, σε ένωση πέρα από οτιδήποτε άλλο. Αλλά για να μιλήσουμε σοβαρά, θέλω να πω ότι πραγματικά βρισκόμαστε σε απίστευτα περίεργες στιγμές. Βρισκόμαστε στις στιγμές που ένας πολιτικός νάνος, όπως είναι ο κύριος Γαβρόγλου, το κύριος σε εισαγωγικά, αποφασίζει να βγάλει από τα βιβλία τον Παύλο το Μελά καθ' υπόδειξη της επιτροπής αυτής, η οποία αποτελείται από συγκεκριμένα άτομα και όλοι ξέρουμε τι εκπροσωπούν και τι πρεσβεύουν. Όταν λοιπόν φτάνουμε στο σημείο μια χώρα όπως η Ελλάδα να προσπαθεί να εξαφανίσει τον Παύλο Μελά και αυτό να το κάνει ο Γαβρόγλου, ο Τσίπρας ή οποιοδήποτε άλλος, νομίζω ότι ξεχνάνε ότι ο Παύλος ο Μελάς αυτό που έκανε δεν σβήνεται όσα βιβλία και να σβήσουν, δεν σβήνεται όσα βιβλία και να εξαφανίσουν και σε κάθε περίπτωση νομίζω ότι βλέπουμε έναν Ζάεφ ο οποίος όσο μιλάει τόσο ξεγυμνώνει την προπαγάνδα της κυβέρνησης η οποία αποφάσισε να υπογράψει τη Συμφωνία των Πρεσπών. Γιατί αυτό που λέει ο κύριος Ζάεφ δεν διαφέρει σε τίποτα με αυτά τα οποία έχει υπογράψει ο Κοτζιάς και ο Τσίπρας. Ακριβώς. Άρα η κυβέρνηση εκτίθεται, Δημήτρη Φιλιππίδη, αυτή τη στιγμή όσο ποτέ. Γιατί ο κύριος Τσίπρας ήταν που δήλωνε ευτυχής για τη συμφωνία αυτή των Πρεσπών. Εδώ μέχρι που είχε πει ότι τώρα λέει θα πατάμε στο Google, το θυμάσαι Δημήτρη, θα πατάμε λέει στο Google και θα, για πρώτη φορά λέει τα Σκόπια θα βγαίνουν ως Βόρεια Μακεδονία. Αυτό λέει δεν έχει ξαναγίνει ποτέ. Δεν υπάρχει καμία αναφορά στην Βόρεια Μακεδονία μέχρι στιγμής. Κάτι το οποίο επίσης μας βρίσκει αντίθετους, αλλά δεν υπάρχει ούτε καν αυτό. Και βέβαια είναι μια συμφωνία, πραγματικά όχι τόσο κατάπτυστη συμφωνία. Κατάπτυστη με όμικρον γιώτα είναι αυτοί οι οποίοι υπέγραψαν τη συμφωνία. Και πρέπει ο ελληνικός λαός να καταλάβει ότι η κλεψίδρα αρχίζει να τελειώνει. Η υπομονή τελείωσε. Πρέπει όλοι να καταλάβουμε ότι όταν στη Γαλλία καίνε τα πάντα για μια αύξηση των 10 λεπτών στα καύσιμα. Αυτό μόλις συζητούσαμε εμείς εδώ στο στούντιο, ναι. Ακριβώς. Δεν και καθόμαστε και να παρακολουθούμε το ξεπούλημα της πατρίδας. Ακριβώς. Και εμείς κάτω από τη μύτη μας συμβαίνουν τεράστια εθνικά ζητήματα που θα τα βρούμε μπροστά μας όσοι ζούμε και ενώ και πάρα πολλά χρόνια μετά, αλλά και άμεσα θα τα δούμε. Και να συμπληρώσω και εγώ γιατί με πρόλαβες ότι είναι απαράδεκτο αυτή τη στιγμή να φέρουν την ύλη. Το ακούσατε έτσι, του Παύλου Μελά. Και επίσης να ξεφυτρώνουν και κάτι, σαν μανιτάρια, κάτι φροντιστήρια δήθεν. Για τη γλώσσα λέει τη μακεδονική στην Αριδαία.
Θα το είδατε και αυτό. Θέλω κάτι να πω, Δημήτρη, θέλω τη γνώμη σου. Το έλεγα πριν στους καλεσμένους μου. Ότι γιατί ο Ζάεφ, ξέροντας τι πανικό θα προκαλέσει, δεν κρατήθηκε ή δεν μπορεί να κρατηθεί από αυτή τη ρητορική. Διότι με αυτά τα δεδομένα, δεν υπάρχει, μάλλον μοιάζει ότι δεν υπάρχει ελπίδα να ψηφιστεί η Συμφωνία των Πρεσπών. Μέχρι πριν από λίγο έδειχνε ότι κουτσά στραβά και λάθος φυσικά θα την έβρισκε την πλειοψηφία ο Τσίπρας στη Βουλή. Τώρα βλέπεις ότι ακόμα και το ποτάμι συστρατεύεται εντός εισαγωγικών με τη Νέα Δημοκρατία και πάει απέναντι. Δύο τεινά υπάρχουν. Πες ή πρώτον, μου. Είναι τόσο προκλητικός ο Ζάεπ. Και δεν μπορεί να κρατηθεί. Βλέποντας, και δεν, ξέρετε κάτι, αυτό το οποίο μας ανησυχεί δεν είναι το τι λέει ο Ζάεπ σήμερα, αλλά το τι θα κάνει και το τι θα λέει ο Ζάεπ αν περάσει από την Ελληνική Βουλή. Οπότε, αν πριν ακόμα στεγνώσει το μελάνι, ο Ζάεπ χρησιμοποιεί αυτή τη ρητορική, καταλαβαίνετε ότι μπλέξαμε με ένα νέο Γκρουεύσκι, απλά πιο δημοσιοσχετίστα, ο οποίος από την αρχή το λέγαμε ότι δεν είναι ο μετριοπαθής πολιτικός, είναι εξίσου εθνικιστής και κάτι ακόμα. Εκτός αν υπάρχει κάτι άλλο. Αλλά το σίγουρο είναι ότι η κυβέρνηση Τσίπρα χάνει οποιαδήποτε νομιμότητα. Ακριβώς. Και νομίζω ότι όποιος έχει μελετήσει τη συνθήκη των Πρεσπών δεν χρειάζεται να δει τον Ζάεφ σήμερα. Πρέπει να σκεφτεί τι θα κάνει ο Ζάεφ αύριο. Και κάτι που είναι πολύ σημαντικό. Χθες στο Συμβούλιο της Επικρατείας εκδικάστηκε η υπόθεση, την οποία καταθέσαμε βεβαίως η αίτηση ακύρωσης της συμφωνίας, όλες οι παμακεδονικές. Να σας πω ένα πράγμα. Πολύ σημαντική είδηση αυτή, Δημήτρη Φιλιππίδη, που μας μεταφέρεις. Ναι. Κόσμο έξω. Έχω πολύ καλή ενημέρωση από μέσα. Οι δικηγόροι μας, ο τρόπος με τον οποίο αντέκρουσαν κάθε επιχείρημα της άλλης πλευράς ήταν ισοπεδωτικός. Και ισοπεδωτικός ήταν όχι γιατί απλά είχαμε καλούς δικηγόρους, γιατί απλά η ιστορία και το δίκαιο είναι με το μέρος μας. Εκεί και περιμένουμε έτσι τώρα, γιατί παίζονται πολλά περίεργα παιχνίδια μέσα σε κάθε δικαστήριο. Εγώ ζητάω και κάνω έκκληση εκπροσωπώντας τους Μακεδόνες της Αμερικής, εκπροσωπώντας, αν θέλετε, μια οργάνωση που είναι στο πλευρό του ελληνικού λαού. Ελπίζω να έχουμε έναν Πολυζωίδη, να έχουμε έναν Τσερτσέτη και να μπορέσουν να σταθούν στο ύψος των περιστάσεων, απειλαγμένοι από διάφορες πιέσεις, όχι μονάχα κυβερνητικές, αλλά κάποια στιγμή θα αποκαλύψουμε και άλλα πράγματα. Θέλω να είμαστε όλοι πραγματικά προσεκτικοί. Η δικαιοσύνη πρέπει να αποδείξει ότι αποτελεί όχι τύπης, αλλά στην ουσία τον θεματοφύλακα της ιστορίας μας και της πατρίδας μας. Γι' αυτό, επειδή η απόφαση αυτή θα βγει από το αμέσως επόμενο χρονικό διάστημα, πρέπει όλοι να κατανοήσουμε ότι αυτή η απόφαση δεν θα προασπίζει απλά τη Μακεδονία μας, θα προασπίζει την ίδια τη δημοκρατία ουέ και αλίμονο, αν η κυβέρνηση αυτή μπορεί να ελέγχει απόλυτα ακόμα και τη δικαιοσύνη. Έβγε, Δημήτρη Φιλιππίδη, και θα πω εγώ μια κουβέντα. Το οφείλει στον εαυτό της η Ελλάδα να σταθεί στο ύψος των περιστάσεων. Θα συμφωνήσω. Αν μου επιτρέπεις, Άλκησης, να πω ότι χθες υποδεχτήκαμε τον δάσκαλο, καθηγητή και αναλυτή, τον Νίκο Τολιγερό. Η Παμακεδονική Αμερική ξεκινάει από αύριο κιόλας. Βοστόνη, Φιλαδέλφια, Νέα Υόρκη, Σικάγο και Πίτσμπουργκ. Σειρά ομιλιών για τη Συμφωνία των Πρεσπών και για τη στρατηγική των επόμενων κινήσεων. Γιατί και η ομογένεια ενδιαφέρεται, και η ομογένεια ανησυχεί, και η ομογένεια κινητοποιείται. Ο κύριος Λιγερός μαζί με τον Θανάση τον Πίντα, τον καθηγητή, θα δώσουν μια σειρά ομιλιών. Μάλιστα, ο κύριος Λιγερός θα ανακηρυχθεί και επίτιμο μέλος μαζί με τον κύριο Πίντα της Παμακεδονικής Αμερικής. Γιατί κανείς δεν περισσεύει και γιατί μέσα στον όλο χαμό και μέσα στο όλο σοκ αυτών που θέλουν να κάνουν για μας χωρίς εμάς οι κυβερνώντες, υπάρχει κάτι θετικό. Ότι βγαίνουν επιτέλους αυτοί οι οποίοι είναι ενάντια στην πατρίδα και αυτοί οι οποίοι χωρίς κομματικά κριτήρια στηρίζουν αυτή την πατρίδα. Και βλέπουμε την ίδια στιγμή, και πρέπει να το πούμε, ότι στα ελληνοαλβανικά σύνορα σήμερα υπάρχει σύλληψη αστυνομικού, υπάρχουν, αν θέλετε, προκλητικότατες συμπεριφορές και μια κυβέρνηση ελληνική η οποία γίνεται κλωτσοσκούφι της κυβέρνησης του Ράμα. Μια κυβέρνηση που πραγματικά δεν είναι πουθενά. Και επειδή αύριο είναι το μνημόσυνο του Κώστα Κατσίφα, μακάρι να υπήρχαν πολλοί σαν τον Κώστα, και ας κρύβονται αυτοί που πρέπει να μιλήσουν. Πρέπει να καταλάβουμε όλοι ότι δεν υπάρχει πρόβλημα με την Αλβανία, να το πούμε έτσι πολύ απλά, γιατί δεν έχουμε σύνορα με την Αλβανία. Εμείς τα σύνορα που έχουμε με το αυτόνομο βάσει της συνθήκης της Κέρκυρας, τμήμα της Βορείου Ηπείρου, έχουμε εξαιρετικές σχέσεις με τα αδέλφια μας εκεί.
για να καταλάβουν οι Αλβανοί ότι επιτέλους κάποια στιγμή πρέπει να υπάρξει μια κυβέρνηση που να έχει τη δύναμη, να έχει τη δύναμη να θέσει σε εφαρμογή διεθνείς συνθήκες και δεν μπορούν ούτε να απειλούν, ούτε να εκφοβίζουν, ούτε να τρομοκρατούν τα αδέλφια μας εκεί. Έτσι. Όταν απειλούν τα αδέλφια σου. Έτσι ακριβώς. Και είδαμε, τα δείξαμε και τα επεισόδια. Συνέλαβα και τον βρουρό του βουλευτή. Έτσι. Θα τον έχουμε μετά μαζί. Δημήτρη Φιλιππίδη, θέλω πολύ να σε ευχαριστήσω. Είσαι πάντα στις επάλξεις. Είσαι ένας νέος άνθρωπος, πολύ δυναμικός και δίνεις πολύ ωραία μηνύματα και καλά παραδείγματα. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Ραντεβού όλων των Ελλήνων στη Θεσσαλονίκη να υποδεχτούμε τον πρωθυπουργό της χώρας Αλέξη Τσίπρα, να τον αγκαλιάσουμε και να τον ευχαριστήσουμε για όσα κάνει για τη Βόρεια Ελλάδα, για την Ελλάδα γενικότερα, γιατί ο ίδιος θεωρεί ότι εξυπηρετεί τα συμφέροντά μας. Χθες στη Μόσχα είδαμε για πρώτη φορά στα χρονικά να υποδέχονται 4 υπάλληλοι της πρεσβείας έναν πρωθυπουργό, για να καταλάβουμε πού βρίσκεται η πατρίδα μας. Mm-hmm. Και βεβαίως όλοι μαζί στη Θεσσαλονίκη ειρηνικά να διαδηλώσουμε, αλλά δυνατά απέναντι σε αυτούς που επιβουλεύονται την ίδια την πατρίδα μας. Καλή συνέχεια και καλό βράδυ στην πατρίδα. Να είσαι καλά, Δημήτρη μου. Σε ευχαριστούμε και σε αγαπάμε πολύ. Πολύ σημαντικά τα όσα μας είπε ο Δημήτρης Φιλιππίδης. Και επειδή αναφέρθηκε στον Πούτιν και στον Αλέξη Τσίπρα, να πάμε να δούμε έτσι λίγο να τα αλαφρύνουμε. Θα ήθελα από τη ροή μας το 26. Γιατί ήθελα να δούμε το βιντεάκι αυτό που δείχνει το αστείο με τη γραβάτα. Θα σας πω μετά γιατί θέλω να δούμε αυτό συγκεκριμένα. Γιατί πήγε ο Τσίπρας μέχρι τη Ρωσία την παγωμένη, αλλά δεν έλειωσαν οι πάγοι, όπως φαίνεται από τη συνάντηση αυτή. Θα το πάρω το σχολείο σας αμέσως. Να δούμε παρακαλώ το 26. Για τη γραβάτα. Για τη γραβάτα. Δεν θα έχετε παρακολουθήσει το στοίχημα, το κέρδισα, τη φόρεσα τη γραβάτα, αλλά η γραβάτα βγήκε γρήγορα, διότι βγήκε και μια θηλιά από τον λαιμό του ελληνικού λαού. Συνεπώς πιστεύω ότι αυτός ο συμβολισμός έχει την αξία του, αλλά αν μου κάνει και ο πρόεδρος Πούτιν ένα δώρο, μπορεί να το αξιοποιήσω στο μέλλον, σε μια μελλοντική μας συνάντηση. Σύμφωνοι, έτσι και θα κάνουμε. Λοιπόν, γιατί ήθελα να το δούμε και θα σας πω, θα το δούμε και σε πλάνα. Γιατί βλέπεις ότι ο Αλέξης Τσίπρας κατά την προσφυλή, πρόσχαρη, χαριτωμένη πρακτική που τον έχουμε δει με το τσίπημα το μάγουλο Γιούνκερ, ο ένας ο άλλος, πήγε έτσι εκεί, είδες πως γύρισε η γλώσσα του σώματος. Βλέπεις όμως, γιατί μου αρέσει πολύ αυτός ο Ρώσος ηγέτης εμένα. Και σε πολύ κόσμο βέβαια, γιατί είναι στιβαρός και σοβαρός. Γύρισε και του είπαν απλό, σύμφωνοι, ξέρεις, δηλαδή δεν τα σηκώνει αυτά τα. Δείτε τύπο επικοινωνιακά. Θέλω έτσι λίγο την άποψή σας, γιατί και η γλώσσα του σώματος πολλές φορές μαρτυρά πάρα πολλά πράγματα από την ατζέντα, ξέρεις, που συνήθως λένε θα πούμε αυτά και αυτά και αυτά και αυτά. Λοιπόν. Να ξεκινήσω από τον Γλυκίτα το Φωτιχαρίτο τώρα. Εντάξει, τι να πούμε τώρα για τον πρωθυπουργό μας. Δυστυχώς και σε αυτό το κομμάτι έχει χάσει. Θεωρώ ότι είναι εγώ προσωπικά. Θεωρώ ότι σε αυτά τα επίπεδα δεν μπορείς να μην φοράς γραβάτα. Μπορεί να ακούγεται κάπως, αλλά νομίζω ότι προσβάλλεις τον συνομιλητή σου. Τους θεσμούς. Τους θεσμούς, έτσι. Δεν συζητάμε τώρα ότι πας σε ένα κανάλι ή ότι κάπου σε μια εκδήλωση πιο χαλαρή. Οπότε εντάξει, μπορείς να μην βάλεις γραβάτα και πολλοί το κάνουμε, και εγώ ο ίδιος και πολλοί άλλοι. Αλλά όταν πας να μιλήσεις με τον πρόεδρο Πούτιν, έναν άνθρωπο ο οποίος είναι. Ιστορία. Όχι ιστορία. Είναι η χώρα του και η θέση του ένας από τους 2-3 ανθρώπους ρυθμιστές των πραγμάτων του πλανήτη. Έτσι. Και δεν πολύ βάζεις, σωστά το έθεσες. Και δεν βάζεις πολύ μια γραβάτα να τιμήσεις τον άνθρωπο που έχεις απέναντι. Ξέρετε τι έχω δει σε ελληνικό δικαστήριο. Κάποια στιγμή, θα το θέσω αυτό, θα το πω τώρα. Mm-hmm. Κάποια στιγμή ήρθε ένας δικηγόρος σε ένα δικαστήριο χωρίς γραβάτα. Και του είπε ο πρόεδρος, παλιά βέβαια, όχι τώρα, πριν, προ Τσίπρα, του είπε εγώ σε τιμώ και που είμαι στην έδρα φοράω γραβάτα, σου μιλάω στον πληθυντικό και σε τιμώ, τιμώ εσένα, τιμώ εσάς, τιμώ τον κόσμο που είναι εδώ. Εσείς γιατί δεν με τιμάτε, γιατί δεν φοράτε τη γραβάτα σας. Είναι δηλαδή σημαντικό, όσο και αν ακούγεται μικρό και ότι δεν έχει σημασία, για μένα έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία. Για μένα έχει και όλο, έτσι, για να το έτσι θα μίλαγα περισσότερο για τη γλώσσα του σώματος, ναι. Αφού έγινε ο λόγος για τη γραβάτα. Θεωρώ ότι ο πρωθυπουργός, ο Έλληνας πρωθυπουργός, είχε μια μηχανία. Αυτή η ξεκάθαρα, κίνηση, κίνηση προς τον Πούτιν
και το, τα χαμόγελα δείχνουν μια μηχανία ενός... Και μια διάθεση να έρθω πιο κοντά σου. Ναι, που, ο οποίος αναζητεί λίγο ζεστασιά από τον Πούτιν. Για προδένουν. Γιατί όμως, αφού έχει την Αμερική από πίσω, υποτίθεται. Μα υποτίθεται. Οι Αμερικάνοι δεν είναι ποτέ φίλοι, ξέρουμε πολύ καλά. Οι Αμερικάνοι είναι άνθρωποι των συμφερόντων, όπως και οι Ρώσοι. Άρα λοιπόν και ο Αμερικάνος και ο Ρώσος κρατούν αυτή την κρύα αποστασιοποιημένη, αλλά σωστή θεσμικά απόσταση, γιατί αυτό που τους νοιάζει είναι εκείνη τη στιγμή που μιλάνε. Την επομένη, εάν αλλάξουν οι συγκυρίες, θα έχουν διαφορετική θέση. Άρα εδώ δεν πρόκειται για ένα παιχνίδι, για κάποια αστιάκια τα οποία μπορούμε να κάνουμε. Εδώ πέρα πρόκειται για αποφάσεις οι οποίες αφορούν την παγκόσμια εξέλιξη, τον πλανήτη, και αυτοί οι ηγέτες όπως είναι ο Πούτιν ή ακόμη και ο Τραμπ, ο οποίος έχει ένα άλλο στυλ, ποτέ μα ποτέ δεν έχουν περάσει σε μια μορφή αμηχανίας. Αν δείτε τον Τραμπ, θα δείτε ότι είναι φοβερά επιθετικός μέσα από την. Ναι. Ίσως θέλω να το πω. Κάποιες φορές λένε να το παρακάνε, αλλά θέλω να πω και στους δύο ότι και εγώ πάντα είχα δυναμία στους στιβαρούς ηγέτες. Γιατί ξέρεις, αυτό δείχνει και μια αγάπη και μια συμβαρότητα για τη χώρα. Και υπάρχει το διπλωματικό, το χιούμορ και οι ωραίες ατάκες, έτσι δεν είναι. Αλλά εκεί που χρειάζονται και όταν πρέπει. Είναι η πατρική φιγούρα. Πατρική φιγούρα, η οποία είναι. Αέρα οι εθνικές υποθέσεις. Λοιπόν, σας τρέχω τώρα και τους δύο, σας ζητώ συγγνώμη. Θέλω σε αυτό το σημείο να δούμε κάτι που απασχόλησε πάρα πολύ όλους εμάς εδώ στο κανάλι ART. Έτσι. Θα δούμε τον Γιώργο Καρατζαφέρη στην εκπομπή του «Εν Κατακλείδη», τι απαντά για το μέλλον του ART αμέσως, γιατί μας έχετε ρωτήσει πάρα πολλοί κόσμος. Εγώ να κάνω τη σημαία μικρή Παναθησούλα και να πω ότι είμαι πολύ συγκινημένη από την αγάπη σας όταν μου γράφετε «Αλκιστούλα, αν είσαι καλά και ανησυχούμε», όπως για όλους εδώ, με αυτά που είδατε να δημοσιεύονται στα sites. Το θεωρώ πάρα πολύ γλυκό και ανθρώπινο και σας ευχαριστώ τόσο πολύ. Θέλω λοιπόν να δούμε τον πρόεδρο του Λαϊκού Ορθόδοξου Συνεκερμού και βεβαίως του ART, του ομίλου ART, τι απαντά. Και αμέσως να πάρω το σχόλιο από τον νομικό μας το Φωτή το Χαρίτο. Παρακαλώ πολύ. Διαπευθύνεται στους πατριώτες, επειδή λέει αλήθεια και επιχειρήματα, επιχειρήματα και αλήθειες, τις οποίες δεν μπορεί να αντιμετωπίσει το Μαξίμου, αντιλαμβάνεστε ότι έχουν αρχίσει μια πολεμική. 150.000 ευρώ ήταν το πρόστιμο, ένα πρόστιμο που εξαντλεί την οποιαδήποτε προσπάθειά μας. Πράγματι, η σκέψη μας ήταν ότι δεν μπορούμε να τα απεξέλθουμε. Όμως, ένα πολύ γερό νομικό επιτελείο μας λέει και μας διαβεβαιώνει ότι η πορεία μέσα από τις νόμιμες διαδικασίες που μας παρέχει ή ακόμα λειτουργούσα όπως λειτουργεί δημοκρατία, θα μπορέσουμε να αποφύγουμε αυτό το τεράστιο τείχος που όρθωσαν κάποιοι απέναντί μας. Υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι πολεμούν υπόγεια. Υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι πολεμούν ύπουλα. Και τους γνωρίζουμε όλους αυτούς. Παραμένω σταθερός στο πατρίδα, οικογένεια και θρησκεία. Από μικρός αγωνίζομαι για αυτά. Κάποιοι τα παρέκαμψαν. Εγώ παραμένω σταθερός. Και θα συνεχίσω. Θέλω να ευχαριστήσω όλες και όλους εκείνους οι οποίοι με μηνύματα, με τηλεφωνήματα, με SMS, με χτυπήματα στο Facebook προσπάθησαν να μας ενισχύσουν και να μην κλείσει το κανάλι. Τους ευχαριστώ όλους αυτούς. Τις ιδέες τους, τις σκέψεις τους, τη διάθεσή τους. Είπαμε λοιπόν ότι βρήκαμε διέξοδο και ως εκ τούτου δεν θα τους επιτρέψουμε να χαρούν όπως σήμερα κάποιες εκ των φυλάδων τους πανηγυρίζουν. Θα μείνουμε όρθιοι ατενίζοντας τις ημέρες που έρχονται. Σήμερα βγήκαν και άλλες προκηρύξεις ανώνυμες. Εμείς εκδώσαμε μία ανακοίνωση και την οποία διαβάζω. Νόμος καλός, νόμος κακός, είναι νόμος πολιτείας και γίνεται σεβαστός. Η υπερβολική απόφαση του ΕΣΥΡΟΥ εναντίον του ΑΡΤ θα πολεμηθεί με τα νόμιμα μέσα που μεσδιαθέτει η πολιτεία και όχι με απειλές και καψίματα. Καταγγέλουμε τη συνεχιζόμενη προβοκάτσια και καλούμε για άλλη μια φορά τις αρμόδιες αρχές να αναλάβουν τις δέουσες πρωτοβουλίες. Όσον αφορά τις ύβρις μελών του ΕΣΥΡΟΥ
κάτω από την επαγγελματική της ιδιότητα φωτίζει πολλά για το διωγμό που δεχόμαστε. Οι καιροί ούμενετοι, αλλά σίγουρα με ημερομηνία λήξεως. Μάλιστα. Λοιπόν, Φώτη Χαρίτο. Τα είπε όλα ο Πρόεδρος. Εγώ θα προσθέσω μόνο ότι δεν, με αντικειμενικά κριτήρια, έτσι και με επιχειρήματα, δεν έχει ξαναδεχτεί τηλεοπτικό κανάλι τέτοιο πόλεμο από όσο εγώ θυμάμαι τον εαυτό μου. Mm-hmm. Έτσι, ούτε καν η ΕΡΤ η οποία έκλεισε, τέτοιο πόλεμο που δέχεται αυτές τις μέρες το κανάλι ΑΡΤ δεν έχει με αντικειμενικά κριτήρια. Και επίσης να πω και να καταθέσω ότι ο πρόεδρος, ο κύριος Καρατζαφέρης, είναι πάρα πολύ σκληρό γαρίδι. Έχει δώσει μάχες και έχει φτάσει εκεί που έφτασε και που φτάνει ακόμα και δεν θα τον επτοήσει αυτό το πρόστιμο, το οποίο βεβαίως είμαστε σίγουροι ότι θα το ρίξουμε στα δικαστήρια. Και όσοι νομίζουν ότι με αυτούς τους ύπουλους τρόπους και με αυτές τις μεθοδεύσεις θα κατορθώσουν κάτι, να ξέρουν ότι μας δυναμώνουν ακόμη περισσότερο. Λοιπόν, σαφέστατο το μήνυμά σου, Φώτη Χαρίτο. Νομίζω ότι τα είπες όλα σε λίγες γραμμές. Εγώ θα πω πολύ γρήγορα ότι γενικότερα έχουν γίνει πολύ περίεργα τα πράγματα, γιατί ο καθένας βρίζει, κάνει, πάει, στέλνει μια επιστολή, κάνει. Δηλαδή, καταλαβαίνεις, δια της ανωνυμίας έχουμε καταντήσει πια και δεν έχουμε κανένα πίπλο, ας πούμε, της παραμικρής ασφάλειας. Ο καθένας βγαίνει, λέει οτιδήποτε όπως το θέλει, όποτε θέλει, σε συνδυασμό με όλη αυτή την ανασφάλεια που βιώνουμε. Θέλω όμως να πάμε στον Υπουργό Παύλο Πολάκη, γιατί κοίταξε να δεις τώρα. Και πάλι πέφτουν ηθικά θέματα. Εγώ θα ήθελα να πω μια κουβέντα γι' αυτό, μια έτσι κουβέντα. Να πω ότι πίσω, πολύ γρήγορα, πίσω από αυτό που βλέπουμε και πολύ σωστά είπε ο εξαιρετικός συνομιλητής μου, γίνεται μια προσπάθεια να ελεγχθούν τα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Ναι, το έχουμε θίξει ούκο λίγες φορές. Αυτό είναι πολύ και είναι ξεκάθαρο πια. Έτσι, να υπάρχουν λίγοι και οι εκλεκτοί σε εισαγωγικά των μεγάλων οικονομικών συμφερόντων και βέβαια οι άλλοι να είναι απ' έξω. Έτσι. Πάμε να δούμε παρακαλώ το 23-24 το κελπνό. Γιατί το λέω αυτό, είναι κάρτες, θα τις διαβάσουμε. Γιατί βγήκε ο Πουλάκης με βαρύτατους χαρακτηρισμούς. Είναι από πίσω η υπόθεση κελπνό, έτσι. Εμείς στην εκπομπή αυτή δεν έχουμε ασχοληθεί με αυτή την υπόθεση, γιατί θεωρούμε ότι είναι. Κατάλαβες, Φώτη Χαρίτο, δεν θα γίνει ποτέ τίποτα, αλλά λέω για να αγαπιόμαστε κατά την τακτική του ΣΥΡΙΖΑ. Όταν όμως γυρνάει και βγάζει ένα τέτοιο tweet που λέει στον πρώην εργαζόμενο των 800 ευρώ, έτσι, τη κελπνό, πουλή σκάσε, όσο είναι καιρό, πε τι έχει κλέψει. Μόνος σου ή μαζί με την γυναίκα σου και το γαμπρό σου, μπας και γλιτώσεις τα ισόβια. Πες και για αυτούς που τους έκανες τις δουλειές, από που τα έπαιρνες και τα λοιπά και τα λοιπά. Στο τέλος δεν τον αποκαλεί και τσογλάνει. Λοιπόν, και έχουμε και την απάντηση του πουλί πολύ γρήγορα να δούμε, παρακαλώ. Δεν το διαβάζω όλο. Συγγνώμη, τι, μάλλον έγινε. Λοιπόν, αυτό είναι το tweet του Παύλου του Πολάκη. Τα οποία δεν φαίνονται και καλά τα γράμματα. Ναι, είναι λίγο. Λοιπόν, τον είπε, εν πάση περιπτώσει, η Τσογλάνη, τον αποκάλεσε και ο Πουλής του είπε: θα πάμε, κάνε άρση της ασυλίας σου και έλα να πάμε στα δικαστήρια. Αυτό δεν είναι σωστή συμπεριφορά υπουργού. Ναι, ένα λεπτό όμως, επειδή εσείς τα ξέρετε καλύτερα. Γιατί δεν κάνει όντως, δεν αφήνει την ασυλία του τη βουλευτική που καλύπτεται, γιατί για να μπορείς να λες όλα αυτά τα πράγματα, έχεις και μια ασυλία και πήγαινε στα δικαστήρια και λύσε τις διαφορές σου. Μπορεί οποιοδήποτε, και ειδικά από τέτοιες θέσεις, που είναι το καλό παράδειγμα, να βρεις και να μιλάει έτσι. Όχι βέβαια, αλλά. Ο Πουλής το απάντησε σε άλλο τόνο. Ναι. Δεν το απάντησε. Δεν πήγε σε αυτή δηλαδή το τρυπάκι να χρησιμοποιήσει και αυτό χυδαίου και βαρύτατου. Εδώ ακριβώς βρίσκεται το θέμα της υψηλής, αν θέλουμε, πολιτικής συνείδησης. Ένας που έχει πολιτική συνείδηση και υπηρετεί πραγματικά την πολιτεία και δεν είναι, ναι, και επίπεδο, σε αυτή την περίπτωση καταρχήν δεν έχει αυτό το λεξιλόγιο. Ένα αυτό. Δεύτερον, όταν υπάρχει τέτοιο θέμα, από πραγματική ευθυξία περνάει και αφήνει τον εαυτό του στη διάθεση των νόμων. Ακριβώς. Για να μπορέσει. Λοιπόν, αλλά. Έχουμε όμως μόνο δύο νομίζω λεπτά μας έχει συνηθίσει για τις διαφημίσεις. Ναι, αλλά αυτό τι σημαίνει, το δεχόμαστε, είναι πανάκι, δεν το δεχόμαστε, όχι, δεν το έχουμε. Αλλά αποτελεί ήδη μια πραγματικότητα δυσάρεστη, την οποία τη βλέπουμε συνέχεια. Λοιπόν, και στο ίδιο μήκος, γιατί εντάξει, παραγράψαμε αρκετά δέματα πάλι, ο κύριος Βαξεβάνης με τη Ζαχαράκη, μπορούμε να δούμε και τη διπλέτα. Εδώ ο κόσμος λοιπόν χάνεται και η κρίση μαστίζει κτλ. Κτλ. Ζητάει 300.000 ευρώ αποζημίωση. Λοιπόν, για αυτό το περιβόητο καυγά κτλ. Κτλ. Και απειλή λέει να τη βάλει στη φυλακή και. Δεν είναι εκπρόσωπος τύπου. Ναι, της Νέας Δημοκρατίας. Δεν εκφράζει ένα κόμμα.
δεν είναι η φωνή του κόμματος αυτή τη στιγμή. Δηλαδή τι θέλει, θέλει να δικάσει ο κύριος Βαξεβάνης όλη τη Νέα Δημοκρατία? Μάλλον, έτσι φαίνεται. Πέστε του ότι κοιμάται όρθιος. Πού το λέτε εσείς από εδώ? Το λέω εδώ, κοιμάται όρθιος. Αν νομίζει ότι έτσι με αυτόν τον τρόπο θα φημώσει τη Νέα Δημοκρατία. Και γενικά, στους οποιοσδήποτε. Λοιπόν, μπορεί ο καθένας να πηγαίνει και να ζητάει ένα πρόστιμο 300.000 κτλ. Εντάξει, νομίζω είναι υπέροχο το ποσό που ζητάει. Ωστόσο, είναι δικαίωμά του να πληρώσει τα έξοδα αυτής της δίκης. Δεν νομίζω ότι θα μπορέσει να βγάλει κάτι. Πιστεύω ότι είναι επικοινωνιακό εντυπώσεις, παίζονται κάποια παιχνίδια εντυπώσεων και προκειμένου να κερδίσουν κάτι. Αυτές οι αγωγές δεν έχουν καμία τύχη, συνήθως. Λοιπόν, μπράβο, πολύ ωραία. Πήρα πολύ ωραία πράγματα από εσάς σήμερα. Δεν έχω λόγια να σας πω πόσο όμως στεναχωριέμαι που πρέπει να σας απεγκλωβίσω. Φυσικά, φέρε μου το βιβλίο Δημοσθένη Δαβέτα μου. Λοιπόν, αυτό σημαίνει έτσι αλληλεγγύη και καλή... Όχι, υπάρχει εκτίμηση, το έχω πει επανειλημμένα, έχουμε βρεθεί αρκετές φορές και έχω πραγματικά εκτίμηση. Λοιπόν, δώστε μου και ένα να το δείξω παρακαλώ. Έρωτας δαίμονας. Ναι, λοιπόν, είναι μυθιστόρημα. Είναι μυθιστόρημα, αλλά φαντάζομαι ότι είναι καλλιγορικό, έτσι θα είναι, σίγουρα. Όπως ξέρω, έχεις κάνει σε αλληγορίες. Είναι σε σχέση με την εποχή μας. Είναι εκδόσεις δρόμων. Γιατί πρέπει να το διαβάσει ο κόσμος δημοσιογράφος? Γιατί δείχνει την ιστορία ενός καθηγητή, ο οποίος έλειψε 20-25 χρόνια από την πατρίδα του, επιστρέφει στην πατρίδα του μετά από 20-25 χρόνια, όπου ξαναβρίσκει τον νεανικό του έρωτα. Ναι. Και μέσα από αυτή την ιστορία ξαναδιαβάζει την πατρίδα του, την οποία άφησε με ένα αλφα επίπεδο, και τη βρίσκει τελείως διαφορετική. Πολύ και εκεί ωραία. Δεν θέλω να πω τη συνέχεια και να πω ποια είναι η στάση αυτού του καθηγητή, ο οποίος απέναντι σε αυτές τις δυσκολίες της πατρίδας κάνει κάποιες σκέψεις και παίρνει κάποιες αποφάσεις. Όλοι νομίζουν ότι είμαι εγώ ο καθηγητής. Ναι, και εγώ το ίδιο θα νόμιζα. Δεν νομίζω ότι είναι τόσο απλό, αλλά τέλος πάντων σίγουρα υπάρχουν και προσωπικά βιωματικά στοιχεία σε αυτό το μυθιστόρημα. Εκδόσεις δρόμων. Και όσοι δεν το βρουν μπορούν να το παραγγείλουν. Ακριβώς. Εγώ να πω να αφήσετε ελεύθερη τη φαντασία σας. Αν θέλετε να σκεφτείτε και το κύριο καθηγητή στο ρόλο του καθηγητή, κανένα πρόβλημα, έτσι δεν είναι. Ο καθένας μπορεί να σκέφτεται, να κάνει την κριτική του. Είναι πολύ σημαντικό. Καλή ανάγνωση σε όσους το διαβάζουν. Καλή ανάγνωση. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, τον αγαπημένο μου Φώτη Χαριτό. Να πω, δεν ξέρω, το είπα στην αρχή. Θέλω να το πω, τον είχα καθηγητή στη Σχολή Δημοσιογραφίας του Γιώργου Καρατζαφέρη. Έτσι, ένας εξαίρετος άνθρωπος ο Φώτης ο Χαρίτος. Τον αγαπώ πολύ. Και φυσικά τον Δημοσθένη Δαβέτα. Να είστε καλά. Πάμε σε διαφημίσεις. Μείνετε κοντά μας γιατί σας